Καλησπέρα, καλησπέρα. Είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί αυτή είναι συνήθως η ώρα που εγώ ριπορτάρω στο top management του οργανισμού, οπότε σήμερα θα το κάνουμε διαφορετικά. Έχω μαζί μου δύο πολύ ξεχωριστά στελέχη για να μας μιλήσουν. Θα ξεκινήσω με μία φράση του Peter Drucker. Την είχα δει σε κάποια χειρόγραφα του πατέρα μου γύρω στο 2000 που προσπάθησε να γίνει ένας effective manager και θυμάμαι ότι έλεγε «Management is doing things right, leadership is doing the right things». Ουσιαστικά, με αυτή τη φράση, μπορώ να πω ότι αυτή η φράση σηματοδοτεί ένα turning point στη ζωή κάθε στελέχους, όπου σταματά απλώς να λειτουργεί ως manager και αρχίζει να αναπτύσσει leadership skills, δεξιότητες, ικανότητες και έτσι το tech, background, expertise, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε, μπαίνει λίγο στην άκρη και στο spotlight έρχονται στοιχεία όπως η εμπιστοσύνη, όπως η κρίση, όπως η διαχείριση ανθρώπων, ομάδων, η ειλικρίνεια, πράγματα για τα οποία θα συζητήσουμε. Θα αναρωτιέστε πολύ γιατί κρατάω αυτή την υδρόγειο. Αυτή την υδρόγειο την κρατάω γιατί η προετοιμασία αυτού του πάνελ με την Κορίνα Παρλιάρη, Finance Operations Director της Public Group και τον Στάθη Ψημένο, Sales Director της Elpen Pharmaceuticals, προετοιμάσαμε αυτή τη συζήτηση, ενώ εγώ βρισκόμουν στο Λονδίνο, η Κορίνα στις Δαλματικές Ακτές και ο Στάθης βρισκόταν στην Πράγα. Οπότε θα έλεγα ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτό το υπέροχο ταξίδι, μιας και ήδη κατακτήσαμε το Managing Across σε επίπεδο επικοινωνίας και συνεργασίας. Οπότε πάμε να διερευνήσουμε το Managing Up and Managing Down, ξεκινώντας από το να γνωρίσουμε καλύτερα την Κορίνα. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Κορίνα Παρλιάρη. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. Είμαι equally αγχωμένη. Δεν έχω ξαναμιλήσει ποτέ σε τόσο μεγάλο κοινό. Αλλά, thank you. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Εργάζομαι στο χώρο του finance εδώ και 20 χρόνια. Η εξειδίκευσή μου είναι στο reporting. Η μεγάλη μου αγάπη είναι τα χρηματοοικονομικά προϊόντα. Και όποιος πιστεύει ότι είναι βαρετά, ας έρθει να το συζητήσουμε. Θα τον πείσω για το αντίθετο. Και τι άλλο να σας πω, τα τελευταία 10 χρόνια έχω την τιμή και τη χαρά να ηγούμε ομάδων, οπότε να είμαι το σαλάμι στο σάντουιτς, όπως πολύ γλαφυρά περιέγραψε και η Σουζάννα. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε στις ερωτήσεις. Στάθη μου. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ καταρχήν τη Business Pathways για την τιμητική πρόσκληση να είμαι σε αυτό το πάνελ μαζί με την Κορίνα και τον Παναγιώτη. Είμαι ο Στάθης Ψημένος, όπως ήδη ακούσατε, είμαι αρκετά ψημένος πια και έχω 35 χρόνια εργασίας στις φαρμακευτικές επιχειρήσεις σε 3 διαφορετικές, 7 στην πρώτη, 25 στη δεύτερη και τα 2 τελευταία στην Ελπέν. Είμαι βιολόγος από το ΕΚΠΑ, έχω κάνει και ένα μεταπτυχιακό και έχω μια υπέροχη γυναίκα και 2 υπέροχες κόρες, εκ των οποίων η μία είναι σήμερα μαζί μου εδώ. Ένα ωραίο ταξίδι, η επαγγελματική μου καριέρα και μια ευκαιρία να λειτουργήσω σε 3 διαφορετικές έδρες, την Αθήνα φυσικά, τη Βηρητό και την Κωνσταντινούπολη και να έχω δουλέψει με πολλές διαφορετικές ομάδες, αποτελούμενες από 1 έως 170 άτομα και με, αν θυμάμαι καλά, 12 διαφορετικούς, τους περισσότερους πολύ απαιτητικούς managers εμού. Οπότε νομίζω ότι έχω κάποια πράγματα, κάποιες εμπειρίες, κάποιες σκέψεις να μοιραστώ μαζί σας, αλλά θέλω να ακούσω και από εσάς. Εξαιρετικά. Μου έκανες την τέλεια πάσα για ένα twist που πριν οριστούμε το θεωρούσα λίγο παράτολμο μόλις διάβασα το επώνυμό σου. Οπότε, πώς διαχειρίζεσαι έτσι τη συναναστροφή, τη συνεργασία με το C-level, παραμένοντας ψημένος χωρίς να καείς όμως? Ναι, γιατί θα γινόμουν καμένος, έτσι, θα ήταν επικίνδυνο. Λοιπόν, σε ευχαριστώ για την ερώτηση, Παναγιώτη. Η αλήθεια είναι ότι θα ξεκινήσω με την τελευταία, ή μία από τις τελευταίες λέξεις που είπα πριν, το ακούω. Και σταματάω επίτηδες για να ακούσουμε, γιατί ένα πράγμα που δεν κάνουμε συνήθως οι μάνατζερ σωστά, είναι ότι δεν ακούμε. Και πρέπει να ακούς και κάτω και πάνω, αλλά τώρα μιλάμε για τους πάνω. Άρα το πρώτο είναι να ακούσουμε για να κατανοήσουμε τις προτεραιότητες αυτών των ανθρώπων που μας έχουν εμπιστευτεί κάποιες ομάδες για να γίνει η δουλειά όλων μας. Ακούμε λοιπόν, κατανοούμε τις προτεραιότητες
Και αυτές τις προτεραιότητες κάνουμε δικές μας προτεραιότητες και προτεραιότητες των ομάδων μας. Με σωστά επιχειρήματα δουλεύουμε πάνω σε αυτές. Είναι σημαντικό αυτό. Χρειάζεται ανάλυση, χρειάζεται πολλή δουλειά πάνω σε αυτό για να το περάσουμε φυσικά και στις ομάδες. Αλλά με αυτόν τον τρόπο κερδίζουμε την εμπιστοσύνη. Μία λέξη που ακούστηκε αρκετά σήμερα, για μένα είναι η κορυφαία λέξη στον εργασιακό και όχι μόνο χώρο, εμπιστοσύνη. Είναι απαραίτητη και χτίζεται μέσα από αμοιβαίο σεβασμό. Νομίζω ότι δεν θα καείς αν έχεις πραγματικά χτίσει εμπιστοσύνη και μιλάς με ειλικρίνεια και με την ομάδα σου και με τους ανωτέρους σου, τότε δεν καίγεσαι, δεν γίνεσαι καμένος. Πολύ όμορφα. Έτσι, ακούσαμε ότι το foundation είναι η εμπιστοσύνη, είναι η ειλικρίνεια. Στο managing down αλλάζει καθόλου το τοπίο, Κορίνα? Διαφοροποιείται, παραμένει το ίδιο, ενισχύεται, εμπλουτίζεται? Ναι. Η βάση παραμένει ίδια, αλλά όντως αλλάζει. Την ομάδα σου, πρώτα απ' όλα πρέπει να την καθοδηγείς. Είναι σημαντικό η ομάδα να ξέρει τι κάνει και για ποιο λόγο. Θα πω μια προσωπική εμπειρία. Με την ομάδα μου συναντιόμαστε κάθε Δευτέρα πρωί και συζητάμε για το τι έχει συμβεί την προηγούμενη και θέτουμε μαζί τις προτεραιότητες για την επόμενη. Αυτό συμβαίνει κάθε εβδομάδα απαρέκκλητα τα τελευταία 10 χρόνια και ας έχω αλλάξει εταιρείες. Έτσι είμαστε σίγουροι ότι είμαστε όλοι aligned. Μιας και ανέφερες το ταξίδι, θα πω ότι έτυχε να διαβάσω ένα βιβλίο, ήρθε η ώρα μάλλον, που λέγεται «Ο νέος μάνατζερ του 1 λεπτού». Είναι ένα πολύ μικρό βιβλίο, 100 σελίδων, εύπεπτο. Δεν πίστευα ότι θα με βοηθήσει. Χάρηκα όμως πάρα πολύ όταν είδα ότι 2 από τα 3 μυστικά αυτού του μάνατζερ τα εφάρμοζα από ένστικτο και το τρίτο με λίγο διαφορετικό τρόπο, οπότε πρέπει να προσαρμοστώ. Οπότε ένα άλλο κομμάτι είναι η προσαρμογή. Η προσαρμογή στις διαρκείς αλλαγές, η προσαρμογή σε κάτι έκτακτο που θα σκάσει και συμβαίνει διαρκώς και ταυτόχρονα η επικοινωνία. Γυρνώντας λοιπόν στην ερώτηση, ακόμα και αν δεν συναντηθούμε καθόλου με την ομάδα μέσα στην εβδομάδα, γιατί μπορεί να τύχει κάτι τέτοιο, κάθε Δευτέρα είναι σίγουρο ότι θα τα πούμε. Κάθε Δευτέρα είναι σίγουρο ότι θα ξαναευθυγραμμιστούμε. Ένα άλλο κομμάτι έχει να κάνει με το ότι θέλω και θέλουμε εμείς οι managers η ομάδα μας να επιτύχει. Η ομάδα ξέρει ότι είμαστε δίπλα τους, ότι εκείνη θα πάρει τα εύσημα όταν κάτι πάει καλά, αλλά ξέρει κιόλας ότι όταν κάτι δεν πάει καλά, ο υπεύθυνος είναι πάντα κάποιος άλλος. Είμαστε πάντα εμείς. Έτσι προστατεύουμε την ομάδα. Και τώρα ένα άλλο κομμάτι για το managing upwards που ανέφερε και ο Στάθης για την εμπιστοσύνη. Προσωπικά, εγώ θέλω ο προϊστάμενός μου να κοιμάται ήσυχος. Θέλω να μου έχει τυφλή εμπιστοσύνη και να ξέρει ότι I will deliver. Με αυτόν τον τρόπο έχω απίστευτη ελευθερία να κάνω τη δουλειά μου έτσι ακριβώς όπως θέλω. Και έτσι προστατεύω και τον εαυτό μου και τον προϊστάμενό μου, αλλά και την ομάδα μου. Πολύ ωραία. Αναφέραμε έτσι πάλι πολύ ωραία πράγματα όπως εμπιστοσύνη, όπως ειλικρίνεια. Βέβαια, δεν είναι όλες οι μέρες ηλιόλουστες. Υπάρχουν και κάποιες μέρες που είναι πιο ρόκι, πιο απαιτητικές και εκεί έρχονται και τα πρώτα όχι. Και όταν αυτά κατευθύνονται, στρέφονται έτσι προς το C-level, είναι πιο δύσκολες οι συνθήκες. Σωστά, Στάθη? Πότε και πώς πρέπει, ας πούμε, να τα παρουσιάζουμε, να τα υποστηρίζουμε για να οδηγούν σε ένα γόνιμο αποτέλεσμα έτσι και για τις δύο πλευρές, έτσι και για προς τα πάνω και για προς τα κάτω φυσικά. Ναι, το όχι ιδιαίτερα προς απαιτητικούς, όπως λέγαμε πριν, C-level δεν είναι εύκολο, δεν θα πω ψέματα, αλλά πρέπει να λέγεται. Πρέπει να λέγεται ιδιαίτερα όταν αυτό έχει να κάνει με την ομάδα, όταν ζητάμε από την ομάδα να κάνει σε ένα απίστευτο workload που ήδη έχει να κάνει και άλλα tasks, όταν πιθανά δεν έχει τα skills εκείνα που χρειάζονται για να κάνει deliver αυτό το συγκεκριμένο task. Άρα λοιπόν είναι κάποια δεδομένα στα οποία μας οδηγούν να πούμε όχι και πρέπει να το λέμε το όχι. Και εδώ θα ήθελα να σας πω και μια ιστορία. Αλήθεια, ήθελα να ρωτήσω πόσοι από εσάς έχουν πάει στο Λίβανο
Ναι, η Ελεάνα έχει πάει. Βλέπω κι άλλο ένα χέρι. Δεύτερο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω 3 στο ακροατήριο και ίσως δεν είδα κάποιους. Πριν από 12 χρόνια ούτε εγώ θα σήκωνα το χέρι μου. Αλλά η ζωή ήταν πολύ γενναιόδορη μαζί μου και μου έδωσε αυτή την ευκαιρία το 2015 να πάω ως Γενικός Διευθυντής της Novo Nordisk στο Λίβανο και να έχω μια υπέροχη ομάδα με την οποία ξεκινήσαμε το πιο ωραίο επαγγελματικό ταξίδι της καριέρας μου. 4,5 χρόνια μετά, με την εσωτερική επανάσταση του Λιβάνου, άρχισαν τα πράγματα να μην πηγαίνουν καλά. Θα μου πείτε, τότε άρχισαν. Από το 1948 άρχισαν, αλλά τέλος πάντων τότε κορυφώθηκαν για την τελευταία περίοδο και τα οικονομικά της χώρας πήγαιναν από το κακό στο χειρότερο και έτσι το Φλεβάρι του 20 πάρθηκε η απόφαση ότι πρέπει να μειωθεί η ομάδα από 49 σε 32. Που ανακοινώθηκε το Μάρτιο. Με άμεση εφαρμογή. Αυτή ήταν η εντολή. Και εδώ ήταν ίσως το πιο τολμηρό, το πιο δύσκολο όχι που έχω πει. Όμως είπα όχι για να κερδίσω χρόνο για αυτούς τους ανθρώπους. Τους ανθρώπους που τελικά αυτό το project, ας το πούμε έτσι, υλοποιήθηκε τελικά μέχρι το Δεκέμβριο του ίδιου έτους, άρα κράτησε 9 μήνες και όχι με άμεση εφαρμογή. Και μέσα σε αυτό το διάστημα 16 άνθρωποι από τους 17 που έπρεπε να αποχωρήσουν βρήκαν δουλειά σε άλλα affiliate της Novo Nordisk, στα κεντρικά της, στη Δανία, στις χώρες του κόλπου, στα κεντρικά της Ζηρίχης κλπ. Κάποιοι τους δόθηκε ευκαιρία να προαχθούν μέσα στο Λίβανο για να πάρουν θέσεις ανθρώπων που έφυγαν. Και έτσι λοιπόν μόνο ένας τελικά έχασε τη θέση του. Ένα χειροκρότημα. Αυτό ήμουν έτοιμος να πω. Και θα ήθελα εδώ να πω κάτι να προσθέσω, ότι αυτό το πράγμα, συγγνώμη Παναγιώτη μου, φυσικά δεν το έκανα μόνος μου. Φυσικά το έκανα σε συνεργασία με πολλούς συναδέλφους στην εταιρεία, εκτός Λιβάνου, εντός Λιβάνου. Και αυτό είναι που τελικά εγώ θα ήθελα να μείνει από αυτή τη συζήτηση, τουλάχιστον από τη δική μου μεριά. Συνεργασία, εμπιστοσύνη και άνθρωποι. Κορίνα, τι είναι αυτό που δεν επιτρέπει στους managers να περάσουν στο επόμενο επίπεδο? Νομίζω πως το βασικό λάθος είναι ότι νομίζουμε ότι αυτά τα skills και οι δεξιότητες που μας έχουν φέρει μέχρι αυτό το σημείο είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη για να σε πάνε και στο επόμενο. Στα πρώτα βήματα, αυτό που χρειάζεται είναι να ξέρεις πάρα πολύ καλά το αντικείμενο, μπορεί να είσαι και ο καλύτερος σε αυτό και ναι, θα πάρεις μια προαγωγή, ένα level, θα ανέβεις. Σε επόμενο στάδιο χρειάζεται να κάνεις αυτό που λέμε deliver through others και να το κάνεις καλά, εξακολουθώντας να έχεις άριστη γνώση του αντικειμένου. Για πιο πάνω όμως, εκεί που το exposure σε peers, σε πελάτες, σε partners, μετόχους, you name it, είναι μεγαλύτερο, δεν αρκεί απλά να κάνεις deliver και δεν αρκεί απλά να ξέρεις πολύ καλά το αντικείμενό σου. Εκεί χρειάζονται και άλλα πράγματα, αναφέρθηκαν και πιο πριν. Χρειάζεται κυρίως να αντιλαμβάνεσαι πού στέκεται ο καθένας και τι θέλει. Να αντιλαμβάνεσαι τις δυναμικές. Και η αντίληψη πάλι από μόνη της δεν αρκεί. Γενικά, οποιαδήποτε γνώση από μόνη της, αν δεν τη χρησιμοποιείς, δεν κάνει τίποτα και απλά σιγά-σιγά αποθνίσκει. Είναι τι κάνεις με αυτές τις δυναμικές. Πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς, να δεις ποιες είναι οι ευκαιρίες, πού θέλεις να βρίσκεσαι και να κάνεις μετά όλα αυτά τα βήματα που χρειάζεται για να πάρεις την επόμενη θέση, η οποία μπορεί να μην είναι καν αυτή που φανταζόσουνα στην αρχή του ταξιδιού. Και κάτι το οποίο θέλω να το αναφέρω, γιατί είναι μια λέξη που δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει η λέξη politics. Ποτέ δεν μου άρεσε. Θεωρώ ότι έχει αρνητική χρειά, ενώ δεν θα έπρεπε. Γιατί δεν μου αρέσει λοιπόν αυτή η λέξη? Γιατί θεωρώ ότι την πορεία μας, μαζί με την τύχη φυσικά, την συνδιαμορφώνουμε. Οπότε, αν θα έλεγα κάτι σε κάποιον που θέλει να κάνει το επόμενό του βήμα, είναι να δει πώς είναι στρωμένη η σκακέρα, να αντιληφθεί πού βρίσκεται
και να κάτσει να σκεφτεί, να αφιερώσει χρόνο σε αυτό. Πρέπει να βρει το χρόνο και το οφείλει στον εαυτό του εφόσον το επιθυμεί, να καταστρώσει, με την καλή έννοια φυσικά, τα επόμενά του βήματα. Και κάτι το οποίο προηγείται, αλλά το άφησα για το τέλος, πρέπει να δει και να σκεφτεί και να είναι ειλικρινής με τον εαυτό του για το ποια είναι τα κίνητρά του. Okay. Οπότε ένα άθροισμα συνειδητών επιλογών, που μπορεί να μας οδηγήσει βέβαια και σε έναν άγνωστο προορισμό που να μας αρέσει όμως. Πολύ όμορφα. How do you handle situations where your team disagrees with decisions coming from leadership? Είμαστε middle managers, έχει έρθει μία απόφαση από πάνω, αλλά η ομάδα μας διαφωνεί κάθετα και με τίποτα δεν θέλει να ακολουθήσει. Πώς διαχειριζόμαστε αυτή την ομάδα? Είναι story of my life. Μέσα στο κοινό είναι και ένα παλικάρι από την ομάδα μου και ξέρει ότι ειδικά ένα direct report που δεν είναι στη δική του την ομάδα, είναι ατηρησία συνείδησης. Πολλές φορές με βάλετε επιχειρήματα, άλλες φορές όχι. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Με αγάπη και αυταπάρνηση. Αγάπη και? Αυταπάρνηση. Αυταπάρνηση. Θα μας στείλεις στον ψυχολόγο δηλαδή? Όχι. Πρέπει πρώτα να καταλαβαίνουμε αν αυτό που ζητάει η διοίκηση είναι εφικτό. Εφόσον συμφωνούμε ότι είναι, το κατεβάζουμε στην ομάδα. Δεν είναι. Όχι, δεν ισχύει πάντα. Πολλές φορές η άρνηση έρχεται απλά και μόνο γιατί ζητάμε να αλλάξουμε κάτι που χαλάμε την καθημερινότητα στην ομάδα. It's okay. You have to adjust or die. Δαρβίνος, δεν τα έχω πει εγώ. Οπότε πρέπει να προσαρμόζεσαι. Στάθη? Ναι, είναι μία άποψη και σε πολλές περιπτώσεις πρέπει να γίνεται έτσι. Όμως νομίζω ότι μπορεί επίσης να γίνει ένα ping-pong συζητήσεων και με τη διοίκηση, γιατί πολλές φορές η ομάδα ξέρει καλύτερα. Και αυτό... Και θα το πεις εσύ αυτό στο C-level? Δεν χρειάζεται να το πεις έτσι ακριβώς. Αυτό που χρειάζεται είναι να ανοίξεις κάτσε, τους λέμε how to. Να ανοίξεις την κουβέντα και να του πεις ότι υπάρχουν αντιρρήσεις από την ομάδα. Η ομάδα έχει αυτά τα επιχειρήματα. Ακούγοντας την, τείνω κι εγώ να συμφωνήσω, εάν συμφωνώ, έτσι. Ή τείνω να μην συμφωνήσω, αλλά οφείλω να το μεταφέρω αυτό στη διοίκηση όταν έχω μια ομάδα, σήμερα έχω μια ομάδα 7 ατόμων, η οποία πρέπει να μου πει τι λέει όλη η αγορά. Αν δεν το μεταφέρω αυτό στη διοίκηση όταν αντιδρά σε κάποια απόφαση, τότε δεν κάνω καλά τη δουλειά μου. Δεν είμαι το σωστό μέρος του σάντουιτς. Όταν η πίεση έρχεται από πάνω και οι προσδοκίες από την ομάδα και υπάρχουν άλλες προσδοκίες από την ομάδα, ποιον πρέπει τελικά να απογοητεύσει ένας ηγέτης? Ιδανικά κανέναν, αλλά αν πρέπει όπως και δίποτε να απογοητεύσεις κάποιον, για μένα αυτόν που εντός εισαγωγικών έχει άδικο. Δηλαδή, το είπε πολύ ωραία ο Στάθης, αν τα επιχειρήματα από την ομάδα είναι valid, ότι αυτό δεν βγαίνει, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο και τα συμμερίζομαι, με την ίδια ζέση θα υπερασπιστώ το πιστεύω μου και προς τα πάνω. Εάν πάλι πιστεύω στο όραμα της διοίκησης και ότι αυτή η αλλαγή θα έρθει για καλό, ότι μπορεί να είμαστε τώρα μέσα στο τούνελ, αλλά βλέπω φως στο τούνελ, θα πείσω την ομάδα μου και θα είμαι δίπλα της για να το κάνουμε. Ιδανικά δεν θέλω να απογοητευτεί κανείς, αλλά αν θα πρέπει οπωσδήποτε να απογοητευτεί κάποιος, θα απογοητεύσω αυτόν που πιστεύω ότι έχει άδικο. Συμφωνώ απόλυτα. Θα προσθέσω ειλικρίνεια, εμπιστοσύνη και επικοινωνία. Και η επικοινωνία έχει ακουστεί πολύ, αλλά είναι σίγουρο ότι παρά τις προσπάθειες των social media, παρά τις προσπάθειες του AI, στην επικοινωνία πάσχουμε οι άνθρωποι. Εν ολίγης, εμπιστοσύνη, ειλικρίνεια, συζήτηση. Τι άλλο είπαμε? Σεβασμός, Big Four, και εδώ με ακολουθούν δυστυχώς ή ευτυχώς. Οπότε νομίζω ότι αυτό ήταν, Σουζάννα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ εμείς.